Καλώς φίλες και φίλοι YouTube, Herobrine Greek και παίζουμε stand-off. Είμαστε και οι πιο καλοί όσο ξέρετε. Όχι και τόσο καλοί. Τι απλά έχει ρε αυτός. Εγώ έχω τα πιο χάλια. Μα... Από πού ρε. Ας σας δείξω τι να κάνετε. Γιατί εγώ μόνος μου είμαι. Πήρα μέσα στους 5 kill. Έλα ρε φίλε. Κοίτα μου τι άλλο να παίξω. Ευαίνω με τους συμπαίκτες μου. Έλα ρε φίλε. Συγγνώμη, αλλά πρέπει θα βάλω κάτι gigabytes και θα ανεβάζω πιο πολύ ώρα από μια εφαρμογή. Έλα ρε φίλε και εγώ εκεί πήγαινα. Ρε τα ποτά βλέπετε λαγκάρι. Θα παίξουμε δύο ζευγάρια. Οι δικοί μου παίκτες με βοηθάνε ποτέ. Μπα. Πάμε να κάνουμε kill. Φαίνεται ότι είμαστε και πιο άχθοι. Δεν μπορείς να περπατήσεις και ξυπνάει ο πυροβολισμός. Θα ξανακάνω αυτό που έκανα όπως βλέπετε. Φάτα. Βλάκα. Βλέπετε τι πυροβολάω. Μαζί μας είναι. Καλύτερα ούτως ή άλλως θα έχω πιο παραπάνω σπέρα. Όπα, μα αυτά πεθάναμε. Και πεθάναμε. Έπρεπε να σκοτώσει το αποκλείσμα. Προλαβαίνουμε πολύ άργος. Stand-off. Είναι το πρώτο. Άλλο ο τίτλος. Θα δείτε. Πάμε για μάτς 2. Εγώ έκανα
Έκανα 6 kill. Τι θα διαλέξουμε? Εγώ είμαι σίγουρος τώρα. Πάμε καλά, αντίστοιχα.